Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε τι είναι και πώς λειτουργεί ένα οπερώνιο και συγκεκριμένα το οπερώνιο της λακτόζης στο βακτήριο E. coli. Για να κατανοήσουμε όμως το οπερώνιο, πρέπει πρώτα να δούμε τις διατροφικές συνήθειες του βακτηρίου αυτού. Το E. coli τρέφεται με γλυκόζη. Τι είναι όμως η γλυκόζη? Η γλυκόζη είναι ένας μονοζαχαρίτης, δηλαδή ένα ζάχαρο που αποτελείται από ένα μονομόριο. Η λακτόζη είναι ένα άλλο ζάχαρο και μάλιστα είναι ένας δισαχαρίτης που αποτελείται από μία γλυκόζη και μία γαλακτόζη. Το ερώτημα είναι αν στο περιβάλλον υπάρχει λακτόζη, θα μπορέσει το βακτήριο να διασπάσει τη λακτόζη σε γλυκόζη και γαλακτόζη ώστε να βρει άφθονη τροφή. Τελικά το βακτήριο με έκφραση κάποιων γονιδίων παράγει τα κατάλληλα ένζημα τα οποία διασπούν τη λακτόζη. Με την είσοδο της λακτόζης στο κύτταρο αυτό παράγει κάποιο mRNA, το οποίο μεταφράζεται σε τρία ένζημα, τη β-γαλακτοζιδάση, τη περμεάση και τη τρασακετιλάση, τα οποία διασπούν τη λακτόζη σε γαλακτόζη και γλυκόζη, με την οποία το κύτταρο τρέφεται. Πώς όμως το βακτήριο ελέγχει αν θα μεταγραφούν τα γονίδια για τα ένζημα διάσπασης της λακτόζης? Αυτό επιτυχάνεται με ειδικές αλληλουχίες πάνω στο DNA του βακτηρίου. Αν απομονώσουμε την περιοχή του DNA που ελέγχει και εκφράζει τα γονίδια, θα δούμε ότι αποτελείται από τις εξής αλληλουχίες. Τα δομικά γονίδια που είναι υπεύθυνα για τη σύνθεση των ενζήμων που διασπούν τη λακτόζη, το χειριστή που βρίσκεται ακριβώς πριν από τα δομικά γονίδια και παίζει ρόλο στον έλεγχο της εκφρασής τους, τον υποκινητή που είναι η γνωστή αλληλουχία πρόσδεσης στις RNA πολυμεράσης για την έναρξη μεταγραφής και τέλος το ρυθμιστικό γονίδιο που εκφράζει μια πρωτεΐνη υπεύθυνη για τον έλεγχο της έκφρασης των δομικών γονιδίων. Συγκεκριμένα, το ρυθμιστικό γονίδιο μεταγράφεται σε ένα μόριο mRNA, το οποίο μεταφράζεται σε μια πρωτεΐνη καταστολέα, που έχει σημαντικό ρόλο στον έλεγχο των δομικών γονιδίων. Όλες οι παραπάνω διαδοχικές αλληλουχίες του DNA αποτελούν ένα οπερώνιο. Αυτό, όπως είδαμε, περιέχει τα δομικά γονίδια για την έκφραση κάποιων ενζήμων, αλλά και αλληλουχίες πριν από αυτά που ελέγχουν και ρυθμίζουν την έκφρασή τους. Όταν το E. coli είναι σε περιβάλλον που υπάρχει γλυκόζη, τρέφεται και έτσι δεν πρέπει να εκφραστούν τα γονίδια που παράγουν τα ένζημα για τη διάσπαση της λακτόζης. Στην περίπτωση αυτή λέμε ότι το οπερώνιο της λακτόζης είναι σε καταστολή. Στην κατάσταση αυτή έχουν ήδη παραχθεί μερικά μόρια πρωτεΐνης καταστολέα από την έκφραση του ρυθμιστικού γονιδίου, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως. Με αυτή τη μορφή τους, οι πρωτεΐνες καταστολής έχουν την ιδιότητα να προσκολώνται επάνω στο χειριστή. Με τον τρόπο αυτό, φράσουν το δρόμο στις RNA πολυμεράσες που συνδέονται στον υποκινητή και δεν μπορεί να γίνει μεταγραφή των δομικών γονιδίων. Έτσι δεν παράγονται τα ένζημα για τη διάσπαση της λακτόζης, αφού δεν υπάρχει και στο θρεπτικό υλικό. Αν το βακτήριο έχει στο θρεπτικό υλικό λακτόζη, τότε κάποιο μόριο λακτόζης προσκολάται στο καταστολέα. Με τη σύνδεση αυτή, η πρωτεΐνη καταστολέας αλλάζει μορφή και έτσι δεν μπορεί να μείνει προσκολλημένο στο χειριστή. Με την αποκόλληση της πρωτεΐνης καταστολέα από το χειριστή, ανοίγει πλέον ο δρόμος της RNA πολυμεράσης για τη μεταγραφή των δομικών γονιδιών. Έτσι, τα δομικά γονίδια μεταγράφονται και μεταφράζονται παράγοντας τα ένζημα για τη διάσπαση της λακτόζης. Με τον τρόπο αυτό, το βακτήριο παράγει τα ένζημα διάσπασης της λακτόζης, ενεργοποιώντας το οπερώνιό της μόνο αν αυτή είναι διαθέσιμη στα θρεπτικά συστατικά. Έτσι, από τη διάσπασή της εξασφαλίζει την γλυκόζη για τη διατροφή του. Η ουσία που προκαλεί την έκφραση του οπερώνιου λέγεται παγωγέας. Στο παράδειγμα της λακτόζης, η ίδια η λακτόζη δρά ως υπαγωγέας. Τι θα συμβεί αν επιστρέψουμε το βακτήριο σε περιβάλλον που έχει μόνο γλυκόζη? Τα ένζημα που υπάρχουν ήδη στο βακτήριο θα διασπάσουν και τα τελευταία μόρια λακτόζης, καθώς επίσης και τα μόρια που βρίσκονται συνδεδεμένα με τις πρωτεΐνες καταστολής. Έτσι, οι πρωτεΐνες καταστολής παίρνουν την αρχική τους μορφή και προσκολώνται και πάλι στο χειριστή. Με τον τρόπο αυτό, φράζεται και πάλι η πορεία της RNA πολυμεράσης και σταματάει η έκφραση των δομικών γονιδίων. Έτσι, ένα βακτήριο παράγει ένζημα και πρωτεΐνες μόνο όταν χρειάζεται και στις ποσότητες που πρέπει.